Εκεί διαπιστώσαμε ότι το Υπουργείο Εσωτερικών είχε δίκιο. Δεν θα πω σε τεχνικές λεπτομέρειες. Θα σας πω μόνο τούτο. Σε οικόπεδο του Δήμου Νέας Ιωνίας έχει μελετηθεί τριώροφο υπόγειο πάρκινγκ με τα ίδια ακριβώς χαρακτηριστικά με το δικό μας. 8.000 μέτρα ωφέλιμη επιφάνεια της Νέας Ιωνίας, 7.800 το δικό μας. Μόνο που ο όγκος του μπετόν στη Νέα Ιωνία ανέρχεται σε 6.700 κυβικά μέτρα, ενώ στο δικό μας σε 12.000 κυβικά μέτρα. 80% περισσότερο μόνο στο υπόγειο. Ευχαριστώ. Εσείς όμως ξοφλήσατε τους μελετητές που είχαν ένα υπόλοιπο 380.000 ευρώ, χωρίς να συζητήσετε καν το ενδεχόμενο μιας οικονομικότερης μελέτης, ενώ διαδίδεται από πολλούς ότι δήθεν δεν επιτρέπονται τροποποιήσεις. Ψέμα μέγα. Η οριστική μελέτη δεν προέβλεπε τρίτο υπόγειο και τροποποιήθηκε για να προσθεθεί και αυτό. Άλλη μια θετική ενέργεια ήταν η σύσταση της Επιτροπής Περιβάλλοντος, στην οποία συμμετείχαν εκτός από την κυρία Πετσατώδη και άλλοι 14 έμπειροι μηχανικοί της πόλης, ανάμεσα στους οποίους συμπεριλαμβάνονταν ο κύριος Κονταξής, ο Θόδωρος ο Βουδικλάρης που είναι και παρόν, ο Τάσης ο Μπομπόνης, ο Γιώργος ο Δημαράς ο νυν βουλευτής, ο Κώστας ο Κουρούνης και πολλοί άλλοι. Η επιτροπή αυτή που κάτι θα μπορούσε να προσφέρει στον τόπο, μετά από δύο συνεδριάσεις έπαψε να λειτουργεί. Με ευθύνη της κυρίας Πετσατώδη που τη διεύθυνε, του ίδιου του Δημάρχου, δεν γνωρίζω. Εκείνο που γνωρίζω όμως θετικά και με στοιχεία είναι ότι έπαψε να λειτουργεί όταν εγώ ζήτησα να έρθουν στην Επιτροπή όλα τα στοιχεία του φακέλου του Δημαρχείου. Στην Επιτροπή αυτή ήδη ο Δημήτρης ο Κονταξής είχε με γραπτό κειμενό του τοποθετηθεί για το Δημαρχείο ως εξής. Είμαι καταρχάς αρνητικός για την εφαρμογή της υπάρχουσας μελέτης και σίγουρα για το προβλεπόμενο τρίτο υπόγειο. Ο δε Δημαράς ως εξής. Μια τέτοια στατική μελέτη δεν έπρεπε να παραλυφθεί και η εφαρμογή της εκτιμώ ότι θα είναι ασύμφορη για την πόλη και τους φορολογούμενους πολίτες. Αντί λοιπόν να αφαιθεί η Επιτροπή να κάνει τη δουλειά της, ουδέποτε έκτοτε συνεκλήθη, βεβαίως όχι με ευθύνη των ενεργών πολιτών που έτρεξαν να προσφέρουν ανιδιωτηλώς τις υπηρεσίες τους, και στο επιχειρησιακό πρόγραμμα του Δήμου Χ 2014-2019 πέρασε η εξής πρόταση. Ολοκλήρωση των μελετών για το νέο δημαρχιακό μέγαρο και διερεύνηση δυνατότητας κατασκευής του, όταν και εφόσον οι οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες το επιτρέψουν. Αυτό λέει το επιχειρησιακό πρόγραμμα του Δήμου. Σήμερα ήδη ο Δήμος έχει στείλει τις μελέτες προς έγκριση στην περιφέρεια. Υπάρχει λοιπόν εκτίμηση ότι οι οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες το επιτρέπουν. Προβάλλεται δε επιπλέον ως επιχείρημα ότι τι μας νοιάζει αφού τα 22 εκατομμύρια ευρώ θα τα βάλει η περιφέρεια, η οποία ως γνωστόν δεν διαχειρίζεται χρήματα που έχουν εξοικονομηθεί από την περικοπή των συντάξεων και την υπερφορολόγηση του ελληνικού λαού, αλλά μάλλον κάποιο εμμυράτο της Μέσης Ανατολής. Μακάρι να ήταν έτσι. Κύριε Καράπαλα, έχετε υπερβεί τα 5 λεπτά. Πείτε μου πόσο χρόνο θέλετε να σας δώσω. Εδώ να θυμηθούμε ότι η παράταξη νίκη στο προεκλογικό. Μ' ακούτε? Συγγνώμη, σας άκουσα. Τι έχω πρεβεί, Όχι. Έχει τελειώσει, οπότε πέστε μου πόσο θέλετε ακόμα. Άλλο τόσο γίνει η δεύτερη σελίδα. Δεν έχω. Μια ωραία. Διάβασα την πρώτη σελίδα και θα διαβάσω και την. Ορίστε, συνεχίστε. Ωραία. Εδώ να θυμηθούμε ότι η παράταξη νίκη στο προεκλογικό της πρόγραμμα, θα το διαβάσω πιο γρήγορα, υποσχέθηκε στους δημότες τα παρακάτω. Αναζητούμε λύση για την ανέγερση του Δημαρχείου στον θεσμοθετημένο χώρο με στόχο τη μείωση του κόστους, με συνένεση και διαπαραταξιακή συνένεση. Στη δε παρουσίαση των υποψήφιων Δημοτικών Συμβούλων την Κυριακή 27 Τετάρτου 14 στην ομιλία σου, Δήμαρχε, είχε υποσχεθεί τη συγκρότηση διαπαραταξιακής επιτροπής με στόχο τη μείωση κόστους κατασκευής του Δημαρχιακού Μεγάρου. Σχολιαστής, τεύχος 147, σελίδα 3. Τι μας ελάβεσε από τότε, Δήμαρχε, και μέχρι σήμερα δεν προχώρησε στην υλοποίηση αυτών των υποσχέσεών σου, εκτός αν μπορείς να μας αιτιολογήσεις σήμερα ότι το Δημαρχείο δεν χρειάζεται μείωση κόστους. Και εν πάση περιπτώσει η περιφέρεια είναι ενήμερη γι' αυτό. Ας πάμε όμως και στο πρόβλημα του όμικρον ΤΑΦ 111 που κάποτε προγραμματίστηκε για κολυμπητήριο και έμεινε ημιτελές για λόγους ουσιαστικούς, όπως η πρόβλεψη της μελέτης και η έγκρωση που έδωσε η τεχνική υπηρεσία, οι απαιτούμενες 51 θέσεις στάθμευσης να χωροθετηθούν στον χώρο της κεντρικής πλατείας. Εδώ θα σας παραπέμψω εξ αρχής την προεκλογική υπόσχεσή σας. Ξεκινάμε διαδικασίες προς εξέβρεση πόρων για την τελική αξιοποίηση της υπάρχουσας κατασκευής χωρίς επιβάρηση της περιοχής. Αλλά, Δήμαρχε, υπάρχει και η τοποθέτησή σου στην προεκλογική συγκέντρωση που έγινε στον χώρο του όμικρον ΤΑΦ 111, στην οποία ανέλησα τη γνωστή πρότασή μου ενώπιόν σου για χώρο πολλαπλών χρήσεων, πρόταση που χειροκροτήθηκε από την πλειοψηφία των παρισταμένων, όπως αναφέρει το ρεπορτάζ του σχολιαστή. Και αυτό το θέμα είχε τεθεί στις πρώτες συνεδριάσεις της Επιτροπής Περιβάλλοντος, αλλά
Όμως η πρότασή μου για την αξιοποίηση της υπάρχουσας κατασκευής είναι γνωστή από το 2004, όταν την ανέπτυξε από τη Δημαρχία Σιρέη στο τότε Δημοτικό Συμβούλιο. Όταν λοιπόν το πρόβλημα της εγκατάλειψης των εγκαταστάσεων τέθηκε επιτάπητο στο Νοέμβριο του 2016 σε συγκέντρωση διαμαρτυρίας των περιοίκων, δόθηκε προφανώς εντολή στην τεχνική υπηρεσία να προχωρήσει όχι σε μελέτη για αξιοποίηση των υπάρχουσων εγκαταστάσεων, αλλά σε αναβίωση της αρχικής μελέτης του κλειστού κολυμπητηρίου, χωρίς να ρωτηθεί κανείς ούτε καν η παράταξή σου. Αποτέλεσμα, η υπόνηση μελέτης βιωσιμότητας για αμυγώς αθλητική εγκατάσταση κλειστού κολυμπητηρίου, που παρουσίασε η κυρία Πετσατώδη στις 17 Δευτέρου 2017 εδώ μέσα, όπου ούτε λίγο ούτε πολύ μας δήλωσε ότι η αμοιβή μόνο της μελέτης ανέρχεται σε 1 εκατομμύριο ευρώ. Σε συνάντηση δε με την Ένωση Γονέων ανέβασε το κόστος στο 1.200. Με δεδομένο ότι βάσει νόμου η αμοιβή μελέτης έργου είναι ποσοστό του προϋπολογισμού του, μπορεί επιτέλους κάποιος να πληροφορήσει τους δημότες για το ύψος του προϋπολογισμού που σχεδιάζεται πίσω από κλειστές πόρτες? Κατά την εκτίμησή μου, αλλά και από συζητήσεις με έμπειρους μελετητές, αυτή η αμοιβή αντιστοιχεί σε προϋπολογισμό έργου γύρω στα 17 εκατομμύρια ευρώ. Να θυμίσω ότι ο προϋπολογισμός του έργου το 2007 για κλειστό κολυμπητήριο Ολυμπιακών Προδιαγραφών με 50 πισίνα και υποσκαφή όλες τις δεξαμενείς για πάρκινγκ έφτανε τα 6,5 εκατομμύρια ευρώ. Τι έγινε τώρα με 35 πισίνα και το μισό πάρκινγκ στον ακάλυπτο χώρο? Πώς τριπλασιάστηκε ο προϋπολογισμός του έργου? Εκεί συνειδητοποίησα σε αυτή τη συγκέντρωση ότι προχωράτε χωρίς δημοκρατικές διαδικασίες, χωρίς διαβούλευση, σε μια μελέτη που βρίσκεται μακριά από τις βασικές αρχές που πρέπει να διέπουν την ανάπλαση του χώρου. Και δεν μπορεί παρά να είναι ο σεβασμός στο δημόσιο χρήμα, η αναβάθμιση του οικιστικού περιβάλλοντος της περιοχής, η κάλυψη των αθλητικών θεραπευτικών αναγκών της πόλης, η στέγαση δημοτικών υπηρεσιών, η προστασία του περιβάλλοντος. Διαπίστωσα λοιπόν ξανά την δική μου πρόταση και διαπίστωσα και εγώ όπως και εσείς την ευρεία επιδοκιμασία της από εκατοντάδες κυριολεκτικά συμπολιτών μας. Προβάλλεται μάλιστα από πολλούς καλοπροαίρετους και μη ως επιχείρημα αποδοχής της μελέτης που προωθεί η κυρία Πετσατώδη το ότι η πρότασή μου απαιτεί αλλαγή της χρήσης του κτηρίου και δεν προκάνουμε μέχρι το 2019 που θα γίνουν οι επόμενες δημοτικές εκλογές. Και ποιος ευθύνεται που επί της ουσίας μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει τίποτα? Όχι εγώ πάντως. Αλλά το κυριότερο δεν είναι ποιος έχει τις ευθύνες για την καθυστέρηση. Το κυριότερο είναι ότι αυτή η καθυστέρηση προβάλλεται ως δικαιολογία, εγώ τη λέω πρόφαση, για να προωθηθούν βιαστικές και αντίθετες με τα συμφέροντα και τις επιθυμίες των δημοτών λύσεις. Εσύ δεν εμφανίζεσαι δήμαρχε, παρά το γνωστό και αναμφισβήτητο ήθος σου, ότι ταυτίζεις το συμφέρον της παράταξής σου με το συμφέρον της πόλης. Σε διαβεβαιώ όμως ότι το συμφέρον της πόλης δεν εξυπηρετείται από τη λύση που προωθείτε. Είναι αντίθετα στα συμφέροντα των δημοτών και είναι πολιτική αυτοκτονία ότι η πρόθεσή της θα τα εξυπηρετήσει. Εδώ να παρατηρήσω ότι ο προηγούμενος δήμαρχος κ. Ζορμπάς, αναφερόμενος στην πρότασή μου σε πρόσφατο Δημοτικό Συμβούλιο, διαπίστωσα ότι το μόνο που τον ενόχλησε ήταν η αναφορά μου ότι στο δικό μας Δήμο το φαινόμενο της εχμαλωσίας των εχόντων την εξουσία από τους εξουσιαζόμενους έχει αναθεί σε επιστήμη. Το γεγονός ότι η προεκλογική του εξαγγελία για το όμικρον ΤΑΦ 111, χώρος πολλαπλών χρήσεων, ήταν παρόμοια με τη δική μου πρόταση, φαίνεται ότι δεν τον ενδιαφέρει, ενώ αυτό ακριβώς θα έπρεπε να τον απασχολεί. Το πρόβλημα που ανακύπτει την πρότασή μου είναι κατά αυτόν, μην τυχόν και αποκαλυφθεί ποιος κυβερνάει αυτό το Δήμο. Δύο κουβέντες για τα πευκάκια. Πολλά περίεργα λέγονται και ακούγονται για όσα σχεδιάζονται στα στεγανά των υπηρεσιών του Δήμου. Πρόκειται για ένα από τα κορυφαία ζητήματα της πόλης και σε καλό να ανοίξεις τις πόρτες του ουσιαστικού διαλόγου στους φορείς και τους ενεργούς δημότες. Ο πρώην Δήμαρχος Βασίλης Ζορμπάς έκανε το πρώτο θετικό βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Έφερε το ζήτημα του όμικρον ΤΑΦ 451 στην Επιτροπή Διαβούλευσης σε 9/5/13, μόνο που το βήμα αυτό έγινε μετέωρο. Κλείνοντας, απευθύνω έκκληση προς τον Δήμαρχο να θυμηθεί τις προεκλογικές του εξαγγελίες και να τις υλοποιήσει, αν πράγματι θέλει, να μην είναι η αυτοδιοίκηση ένα σύστημα εξουσίας με κλειστούς διάβλους επικοινωνίας με τους πολίτες. Τον καλό να προχωρήσει σε δημόσια διαβούλευση αντιπαραβολή όλων των προτάσεων, σε ανοιχτό διάλογο με τους ενεργούς δημότες και τους φορείς και να μην πάρει αποφάσεις με κοντόθερα μικροπαραταξιακά κριτήρια. Και να του θυμίσω την κατακλείδα της συνέντευξης του Προέδρου της Βουλής Νίκου Βούτση στην προχθεσινή Αυγή, ότι η δημοκρατία δεν κινδυνεύει, ισχυροποιείται και στην κοινωνική και στην πολιτική και στην κοινοβουλευτική της διάσταση από την παρουσία ενεργών πολιτών με απόψεις, με διαφορετικές απόψεις και κυρίως με κοινωνική παρέμβαση και δράση. Οποιαδήποτε άλλη αντίληψη και μάλιστα σε συνθήκες κρίσης οδηγεί σε μια ανοιχτή πρόκληση προς το κοινό περιδικαίου αίσθημα των πολιτών. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.